Γεια σε όλους. Λοιπόν, σήμερα θα μιλήσουμε για κάτι που μας αφορά όλους. Πώς παίρνουμε τις φιλοδοξίες μας και τις κάνουμε πραγματικότητα. Θα δούμε μαζί ένα πολύ δυνατό σύστημα, ένα πλαίσιο που, σύμφωνα με το υλικό που θα αναπτύξουμε, μπορεί να δουλέψει κυριολεκτικά παντού. Είτε μιλάμε για την καριέρα, είτε για τους πιο προσωπικούς μας στόχους. Για να δούμε λίγο τον χάρτη μας. Πρώτα, θα πιάσουμε τη θεμελιώδη αρχή, τη βάση όλων. Μετά μπαίνουμε στο ζουμί. 3 ερωτήσεις κλειδιά που αλλάζουν το παιχνίδι και θα δούμε πώς δουλεύουν στην πράξη. Θα μιλήσουμε και για το πώς ξεπερνάμε τα εμπόδια που βάζουμε μόνοι μας στον εαυτό μας και στο τέλος έχουμε μια ερώτηση που μπορεί πραγματικά να τα αλλάξει όλα. Έτοιμοι? Πάμε. Ωραία λοιπόν. Πάμε να μπούμε στην ουσία. Για σκεφτείτε το. Κάθε στόχος που πετυχαίνει, κάθε μεγάλη προσπάθεια, από πού ξεκινάει? Ξεκινάει από ένα και μόνο θεμέλιο. Υπάρχει μια κεντρική πεποίθηση που στην πραγματικότητα καθορίζει τα πάντα. Πάμε να δούμε ποια είναι. Και να το, ο μόνος περιορισμός είναι στον εγκέφαλο μας. Αυτή είναι η κεντρική ιδέα, το σύνθημα όλου αυτού του συστήματος. Και ξέρετε κάτι, είναι τόσο απλό, μα ταυτόχρονα τόσο επαναστατικό. Αυτό που μας λέει είναι ότι ο πιο κρίσιμος παράγοντας για την επιτυχία είναι απλά και μόνο η νοοτροπία μας. Πολλές φορές τα εμπόδια που νομίζουμε ότι έχουμε μπροστά μας είναι απλά κατασκευές του μυαλού μας. Δεν είναι πραγματική αξεπέραστη τύχη. Και τώρα πάμε στην καρδιά όλης της μεθόδου. Εδώ είναι το μυστικό. Μιλάμε για ένα πλαίσιο με 3, αλλά πραγματικά πανίσχυρες ερωτήσεις. Αυτές είναι που μας βοηθάνε όχι μόνο να ορίσουμε έναν στόχο, αλλά και να δεσμευτούμε σε αυτόν. Σκεφτείτε τις σαν μια πυξίδα. Είναι αυτές που θα μας δείξουν τον δρόμο. Λοιπόν, τα βήματα είναι ξεκάθαρα. Πρώτον, το γιατί. Δεύτερον, οι ερωτήσεις που πρέπει να κάνουμε. Και τρίτον, η θυσία. Το κάθε βήμα χτίζει πάνω στο προηγούμενο, είναι σαν να φτιάχνουμε μια αλυσίδα που δεν σπάει. Μια αλυσίδα που ενώνει το κίνητρο με το σχέδιο και τη δέσμευση. Για πάμε να τα δούμε ένα-ένα πιο αναλυτικά. Ξεκινάμε με την πρώτη ερώτηση που ίσως είναι και η πιο κρίσιμη από όλες. Για ποιον πραγματικά λόγο θέλω να πετύχω αυτόν τον στόχο? Και προσοχή, δεν ψάχνουμε για εύκολες, επιφανειακές απαντήσεις. Εδώ πάμε βαθιά. Ψάχνουμε να βρούμε εκείνο το προσωπικό κίνητρο, την πηγή της δύναμής μας. Αυτό το γιατί είναι το καύσιμο στο ντεπόζιτο. Είναι αυτό που θα μας κρατήσει στον δρόμο όταν τα πράγματα αζωρίσουν. Και πάμε στο δεύτερο βήμα, τη στρατηγική. Αφού έχουμε πλέον ένα πανίσχυρο γιατί στα χέρια μας, η επόμενη ερώτηση είναι: ωραία, και τώρα? Ποια ερωτήματα πρέπει να θέσω στον εαυτό μου για να φτάσω εκεί που θέλω? Εδώ είναι που το όνειρο αρχίζει και γίνεται σχέδιο, γίνεται πλάνο. Σκεφτόμαστε πρακτικά. Ποια είναι τα βήματα? Τι δεξιότητες μου λείπουν? Ποιοι άνθρωποι μπορούν να βοηθήσουν? Εδώ είναι που ο στόχος κατεβαίνει από τα σύννεφα και γίνεται κάτι χειροπιαστό. Και φτάνουμε στην τρίτη και, θα έλεγα, την πιο σκληρή ερώτηση. Τι είμαι διατεθειμένος να θυσιάσω? Ας είμαστε ειλικρινείς, η επιτυχία δεν έρχεται δωρεάν, ζητάει πάντα ανταλλάγματα. Αυτή η ερώτηση μας βάζει μπροστά στον καθρέφτη. Μας ρωτάει ευθέως, τι θα δώσεις για να το πάρεις? Τον χρόνο σου, την άνεσή σου, κάποιες παλιές βολικές συνήθειες? Η απάντηση που θα δώσουμε εδώ, αυτή είναι που σφραγίζει τη συμφωνία με τον εαυτό μας. Είναι η απόλυτη δέσμευση. Πολύ ωραία η θεωρία, έτσι. Αλλά πώς δουλεύει όλο αυτό στην πράξη? Για πάμε να δούμε μερικά παραδείγματα πώς αυτές οι 3 ερωτήσεις μπορούν να μεταμορφώσουν πραγματικούς στόχους σε διάφορους τομείς της ζωής μας. Ας πούμε ότι βάζουμε έναν οικονομικό στόχο. Το γιατί δεν είναι απλά το θέλω περισσότερα χρήματα. Αυτό είναι πολύ ρηχό. Σκεφτείτε ένα πολύ πιο δυνατό γιατί, όπως αυτό. Γιατί η οικονομική μου ελευθερία μου δίνει τη δυνατότητα να ορίζω εγώ τον χρόνο μου. Αυτό είναι ένα κίνητρο που δεν σε αφήνει να τα παρατήσεις με την πρώτη δυσκολία. Το ίδιο ακριβώς ισχύει και για τους πνευματικούς στόχους. Ο σκοπός δεν είναι απλά να διαβάσει κανείς 5 βιβλία παραπάνω. Το βαθύτερο γιατί είναι αλλού. Μπορεί να είναι κάτι τέτοιο. Γιατί η γνώση μου δίνει την ελευθερία να επιλέγω εγώ τη ζωή μου και να μην είμαι απλά ένα θύμα των περιστάσεων. Βλέπετε, η γνώση εδώ γίνεται εργαλείο απελευθέρωσης. Και φυσικά, το ίδιο πλαίσιο δουλεύει άψογα και σε πιο προσωπικούς στόχους, όπως η υγεία. Ένα πραγματικά δυνατό γιατί για να φροντίζει κανείς το σώμα του είναι το εξής. Γιατί το σώμα μου είναι ο ναός μου. Είναι ο μοναδικός τόπος που έχω για να ζήσω. Όταν το σκεφτεί κανείς έτσι, η γυμναστική ή η διατροφή πάβουν να είναι αγκαρία. Γίνονται πράξη αγάπης και σεβασμού προς τον εαυτό μας. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι η εφαρμογή αυτού του μοντέλου είναι κυριολεκτικά παγκόσμια.
Σύμφωνα με το υλικό που αναπτύσσουμε, αυτή η μέθοδος λειτουργεί σαν πυξίδα παντού. Σε επαγγελματικούς στόχους, οικογενειακούς, κοινωνικούς, μέχρι και στο πώς σχεδιάζουμε τα ταξίδια μας ή ολόκληρο το lifestyle μας. Είναι ένα εργαλείο για κάθε όνειρο, μικρό ή μεγάλο. Ωραία. Ας γυρίσουμε όμως πίσω στην αρχή, στη θεμελιώδη αρχή που είπαμε. Αν ισχύει ότι ο μόνος περιορισμός είναι στο μυαλό μας, τότε το ερώτημα είναι προφανές. Πώς το καλό αντιμετωπίζουμε αυτούς τους εσωτερικούς δαίμονες, αυτούς τους περιορισμούς που μας κρατάνε πίσω? Η στρατηγική είναι απλή στη θεωρία, αλλά θέλει δουλειά στην πράξη. Λέει το εξής: για κάθε περιοριστική πεποίθηση που ξεπετάγεται στο μυαλό μας, απαντάμε με μια θετική δράση. Το υλικό που αναλύουμε είναι ξεκάθαρο σε αυτό. Δεν αρκεί απλά να παλεύουμε με τις αρνητικές σκέψεις, πρέπει να τις αντικαθιστούμε ενεργά, με συγκεκριμένες πράξεις που μας πηγαίνουν στο και ένα βήμα πιο κοντά στον στόχο. Και εδώ έχουμε μια πολύ δυνατή κίνηση. Είναι η συνειδητή απόφαση να πούμε ένα μεγάλο stop. Όχι απλά να κάνουμε ότι δεν βλέπουμε τους περισπασμούς, όχι. Να τους σταματάμε ενεργά. Να βάζουμε φρένο σε οτιδήποτε πάει να μας βγάλει από τον δρόμο που έχουμε χαράξει. Είναι μια απόλυτη πράξη αυτοπιθαρχίας και προστασίας του στόχου μας. Και φυσικά υπάρχουν και άλλα εργαλεία για να θωρακίσουμε το μυαλό μας. Πρώτον, απόλυτη εστίαση. Μόνο στον στόχο και τίποτα άλλο. Δεύτερον, σηκώνουμε έναν τοίχο στην αρνητικότητα. Αρνούμαστε συνειδητά να δεχτούμε την αρνητική γνώμη οποιοδήποτε. Και τρίτον, ίσως το πιο δυνατό απ' όλα, όταν έρχεται ένα εμπόδιο, δεν το αντιμετωπίζουμε με φόβο. Το προσπερνάμε με χαμόγελο και ευγνωμοσύνη. Γιατί? Γιατί κάθε εμπόδιο είναι μια ευκαιρία να γίνουμε πιο δυνατοί. Και κάπως έτσι φτάνουμε στο τέλος. Στο τελικό στάδιο. Το σκεφτήκατε? Έχουμε το κίνητρο, έχουμε το σχέδιο, έχουμε τη δέσμευση, έχουμε και τις στρατηγικές για να προστατεύσουμε το μυαλό μας. Τι μένει? Μένει ένα τελευταίο κρίσιμο στοιχείο. Μια τελευταία ερώτηση. Και εδώ είναι το παράδοξο. Όσο περίεργο και αν ακούγεται, όλο αυτό το πλαίσιο απαιτεί κάτι ακόμα. Μια τελική, συνειδητή απόφαση. Την απόφαση να αποδεχτούμε την επιτυχία. Ναι, καλά ακούσατε. Γιατί μερικές φορές ο φόβος της επιτυχίας, ο φόβος για τις αλλαγές που θα φέρει, είναι το μεγαλύτερο, το πιο αόρατο εμπόδιο απ' όλα. Και αυτή είναι η ερώτηση. Η τελική ερώτηση που θέτει το υλικό και που πρέπει να απαντήσει κανείς κοιτάζοντας μέσα του. Είμαι πραγματικά έτοιμος να δεχτώ την επιτυχία? Και η απάντηση είναι απόλυτη. Είναι ένα ξεκάθαρο ναι ή ένα ξεκάθαρο όχι. Δεν υπάρχουν ενδιάμεσα. Αυτή η απάντηση, αυτό το ναι ή το όχι, είναι που τελικά θα καθορίσει αν όλη η προηγούμενη δουλειά θα πιάσει τόπο. Είναι το τελευταίο κλειδί που ξεκλειδώνει το αποτέλεσμα. Και με αυτή την πολύ δυνατή σκέψη για προσωπικό αναστοχασμό κλείνουμε τη σημερινή μας ανάλυση.